χαρούμενο λιβάδι. Γιατί είναι χαρούμενο αυτό το λιβάδι? Ίσως γιατί όσοι μένουν εκεί είναι πολύ ευτυχισμένοι. Ίσως να είναι πολύ όμορφο. Γιατί να μην ρωτήσουμε καλύτερα τη συγγραφέα, θα ξέρει καλύτερα αυτή. Και ποια είναι? Η Φιλιώνη Κολούδη. Ωραία, πάμε. Μα πού είναι η συγγραφέας, γιατί αργεί και γιατί τα βλέπω όλα κόκκινα? Γιατί φοράς κόκκινα γυαλιά. Έτσι αισθήσεις με συγγραφέα. Βγάλ' τα. Έχεις δίκιο. Τώρα είναι καλύτερα. Το Δημήτρη που το πρωτάξε πριν ακόμα δει το φως της ζωής. Και πώς γίνεται αυτό? Μήπως το άκουσες από την κυρία της μαμάς του? Πάμε να ρωτήσουμε τη συγγραφέα. Μήπως είναι αυτή εκεί στις Μαργαρίτες? Ναι, πάμε. Αναστασία ή Φιλιό. Χαίρομαι πολύ. Γεια σας. Θα μας εξηγήσετε λοιπόν ποιος είναι αυτός ο Δημήτρης που του αφιερώνετε το βιβλίο σας? Ο Δημήτρης που γράφω στην αφιέρωση είναι ο γιος μου. Και τότε που έγραφα το βιβλίο αυτό ήταν μέσα στην κοιλιά μου και ήταν ο πρώτος που το άκουσε. Α, υπέροχα. Όπως υπέροχο είναι και το ασπροκίτρινο λιβάδι σας. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Αλλά δεν θα είναι για πολύ χρυσοκίτρινο, ούτε ασπροκίτρινο. Για ελάτε. Μα τι παράξενη σκηνή είναι αυτό? Νομίζω ότι δεν είναι σκηνή. Είναι ο μίσχος μιας παπαρούνας. Πράγματι, είναι μια παπαρούνα. Γιατί σε αυτό το λιβάδι που ήταν όλο άσπρες μαργαρίτες, κάποια στιγμή φύτρωσε μια κατακόκκινη παπαρούνα. Οι Μαργαρίτες δεν ήξεραν τι λουλούδι ήταν αυτό, ώσπου μια μέρα ένας άνθρωπος τους είπε ότι ήταν μια παπαρούνα. Πάντως αμένα μου αρέσουν οι μαργαρίτες. Εμένα πάντως μου αρέσουν οι παπαρούνες. Μαργαρίτες! Παπαρούνες! Μαργαρίτες! Παπαρούνες! Για μια στιγμή, δηλαδή δεν χωράνε και τα δύο λουλούδια σε ένα λιβάδι? Στο λιβάδι όταν ξεφύτρωσε η κόκκινη παπαρούνα, οι Μαργαρίτες δεν τη θέλανε, γιατί ήταν διαφορετική από αυτές. Είχε άλλο χρώμα στα πέταλά της, διαφορετικό κοτσάνι, διαφορετικά φύλλα. Δεν την ήθελαν, γιατί νόμιζαν ότι δεν ήταν ίδιες. Και τι θα γίνει τώρα? Θα τη διώξουν από το λιβάδι τους, δεν θα την υπερασπιστεί καμία Μαργαρίτα? Οι Μαργαρίτες φοβούνται. Γιατί δεν θέλουν τα μαργαριτάκια τους να κάνουν παρέα με τα παπαρουνάκια. Νομίζουν ότι θα τους κάνουν κακό. Υπάρχει όμως μια σοφή γιαγιά, η γιαγιά Μαργαριτένια, που τις συμβουλές την ακούνε όλοι και που τους είπε αυτή που ξέρει τόσα πολλά, ότι σε ένα άλλο λιβάδι ζουν πολλά χρωματιστά λουλούδια και είναι πολύ όμορφα εκεί. Έτσι, σταμάτησαν οι Μαργαρίτες να θυμώνουν με την κόκκινη παπαρούνα. Καλά, οι Μαργαρίτες θύμωσαν, αλλά η παπαρούνα δεν θύμωσε με αυτά που ακούει. Η παπαρούνα τις έβλεπε τριγύρω της, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει. Δεν ήξερε τη γλώσσα τους. Βλέπετε, οι παπαρούνες δεν μιλάνε την ίδια γλώσσα με τις Μαργαρίτες. Καταλάβαινε βέβαια πως κάτι συνέβαινε, πως κάτι έλεγαν για αυτήν, αλλά δεν ήξερε τι. Ένιωθε πως τα πράγματα δεν ήταν και τόσο ευχάριστα, ειδικά όταν έλεγαν τη φράση «να φύγει, να φύγει». Άραγε, τι να σημαίνει αυτό, αναρωτιόταν. Την τρόμαζαν τα αγριεμένα πρόσωπα μερικών. Απ' την άλλη όμως, έβλεπε και τα φιλικά κάποιον άλλον. «Δεν ξέρω τι γίνεται», είπε από μέσα της. «Εγώ θα καθίσω εδώ χωρίς να τις ενοχλώ και θα δούμε». Ψιτ, παιδιά, ελάτε να σας δείξω. Και τι νομίζετε, το χρώμα μας κάνει να είμαστε όλες ίδιες? Ωραία, είμαστε όλες άσπρες και λοιπόν, για δείτε τα πέταλά μας, είναι ίδια σε όλες. Δείτε τα φύλλα μας, σε άλλες δεν είναι μικρότερα και σε άλλες μεγαλύτερα. Σε άλλες δεν είναι πιο πολλά και σε άλλες πιο λίγα. Τα κοτσάνια μας είναι το ίδιο ψηλά σε όλες. Οι ρίζες μας φτάνουν όλες το ίδιο βαθιά μέσα στο χώμα.
Αχα, τελικά οι Μαργαρίτες με τις Παπαρούνες ανδρήκανε. Ναι, και ξέρεις τι κατάλαβα εγώ από αυτή την ιστορία? Ότι αν θέλεις πραγματικά, μπορείς να πλησιάσεις τον άλλο, όσο διαφορετικός κι αν είναι από σένα. Για πώς τελειώνει αυτή η ιστορία? Θα μας πει η Φιλιό. Μια μέρα, δίπλα στην παπαρούνα, φύτρωσαν κι άλλες παπαρούνες. Έτσι το λιβάδι στολίστηκε πιο πολύ με κόκκινο χρώμα. Αυτό άρεσε στις Μαργαρίτες, γιατί είχαν πιο πολλές παπαρούνες φίλες για να παίζουν. Μετά από λίγο καιρό, οι παπαρούνες άρχισαν να παντρεύονται με τις Μαργαρίτες και έκαναν πολλά μαργαριτοπαπαρουνοπεδάκια που είχαν χρώμα ροζ. Για να καλωσορίσουν τους νέους κατοίκους του λιβαδιού τους, έκαναν μια μεγάλη γιορτή. Κάλεσαν και τα λουλούδια από τα άλλα λιβάδια. Φούσκωσαν χρωματιστά μπαλόνια, έφτιαξαν κέικ με μαργαρίνη και τα πασπάλισαν με παπαρουνόσκονη. Χόρεψαν, ήπιαν, έφαγαν, τραγούδισαν και μαργαριτένια και παπαρουνίστικα τραγούδια. Ακόμα θυμούνται πόσο όμορφα πέρασαν. Έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς κόκκινο άσπρο καλύτερα. Κοιτάξτε, ένας ζωγράφος. Άρα γι' αυτός έφτιαξε τις εικόνες της ιστορίας. Τις εικόνες τις έφτιαξε η Σοφία Φόρτωμα. Πάμε να τη ρωτήσουμε ποιο είναι το αγαπημένο της λουλούδι. Δεν θα έλεγα ότι μου αρέσουν πιο πολύ οι παπαρούνες, μην τυχόν και θυμώσουν οι Μαργαρίτες. Όπως και το αντίστροφο, να μην πω για τις Μαργαρίτες, μήπως και θυμώσουν οι παπαρούνες. Ας σοβαρευτούμε όμως. Θα έλεγα ότι όλα τα λουλούδια είναι όμορφα, διότι μας δίνουν φως στη ζωή μας, χαρά στη ζωή μας. Αγαπώ λοιπόν όλα τα λουλούδια και όλα τα χρώματα. Άλλωστε τα χρώματα είναι αυτά που έχουμε μάθει από μικρά παιδιά. Έχουμε μεγαλώσει με το γαλάζιο του ουρανού, έχουμε μεγαλώσει με το μπλε της θάλασσας, το χρυσοκίτρινο του ήλιου. Όλα είναι αγαπημένα. Η Φιλιό Νικολούδη έκανε ένα χαρούμενο χρωματιστό βιβλίο. Ένα διαπολιτισμικό βιβλίο, παίζοντας μέσα με χρώματα και με λουλούδια, όπως είναι οι Μαργαρίτες και οι Παπαρούνες. Έπαιξα κι εγώ μαζί της, ακολούθησα πιστά τις αράδες της και έπαιξα κι εγώ μαζί σε αυτή την ιστορία. Είμαι σίγουρη πως είδατε το Δημήτρη και την Ελευθερία να κλέβουν λέξεις. Θέλω λοιπόν να παίξουμε ένα απλό παιχνίδι. Να ψάξετε να βρείτε τα αντίθετα αυτών των λέξεων. Θέλω να σκεφτείτε πώς αισθανόταν η παπαρούνα της ιστορίας μας. Έχετε συναντήσει παιδιά που αισθάνονται έτσι απομονωμένα ακριβώς επειδή δεν μιλούν τη γλώσσα ή δεν έχουν τις συνήθειές σας? Θα ήθελα να σκεφτείτε αν μπορείτε να πλησιάσετε αυτά τα παιδιά, γιατί είμαι σίγουρη πως έχετε κοινά μαζί τους. Σκεφτείτε το.